Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ευθεία κατάσταση και τις αναστροφές συγχορδιών. Κάθε συγχορδία μπορεί να παιχτεί και επομένως να ακουστεί με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Αυτό στη μουσική το ονομάζουμε voicing. Το voicing είναι η διαδικασία κατά την οποία επιλέγουμε να κατανέμουμε τους φθόγκους ή καλύτερα τα μέλη μιας συγχορδίας στις διάφορες ηχητικές περιοχές ή όπως αλλιώς στη μουσική λέμε, στα διάφορα μουσικά ρετζίστρα. Ένα από τα βασικά εργαλεία του voicing είναι οι αναστροφές των συγχορδιών. Για να καταλάβουμε όμως καλύτερα την αναστροφή συγχορδίας, ας μιλήσουμε αρχικά για την ευθεία κατάσταση συγχορδίας. Ευθεία κατάσταση συγχορδίας. Μια συγχορδία βρίσκεται σε ευθεία κατάσταση όταν ο χαμηλότερος ηχητικά φθόγκος της είναι η θεμέλιος της. Δηλαδή η πρώτη της. Συχνά στην αρμονία αναφερόμαστε στο χαμηλότερο ηχητικά αυτόν φθόγκο με τον όρο μπάσο. Οπότε αν πούμε ότι ο μπάσος τραγουδά ή το μπάσο παίζει τη θεμέλιο της συγχορδίας, τότε εννοούμε ότι η συγχορδία βρίσκεται σε ευθεία κατάσταση. Αν για παράδειγμα έχουμε τη συγχορδία ντο μείζωνα, τότε λέμε ότι βρίσκεται σε ευθεία κατάσταση όταν ο μπάσος τραγουδά τη νότα ντο. Ή αν έχουμε τη συγχορδία λα ελάσσονα, τότε λέμε ότι βρίσκεται σε ευθεία κατάσταση όταν ο μπάσος τραγουδά τη νότα λα. Η ευθεία κατάσταση συγχορδίας αποτελεί την πιο σταθερή εκδοχή του χαρακτήρα της. Αν θέλουμε να πειραματιστούμε με τις διάφορες ακουστικές διαφοροποιήσεις του χαρακτήρα μιας συγχορδίας, τότε χρησιμοποιούμε τις αναστροφές. Πρώτη αναστροφή συγχορδίας. Μια συγχορδία βρίσκεται σε πρώτη ή όπως συχνά λέμε σε α αναστροφή όταν ο χαμηλότερος ηχητικά φθόγκος της είναι η τρίτη της. Αν για παράδειγμα έχουμε πάλι την ντο μείζωνα συγχορδία, τότε λέμε ότι βρίσκεται σε πρώτη αναστροφή όταν ο μπάσος τραγουδά τη νότα μη. Ή αν έχουμε πάλι τη συγχορδία λα ελάσσονα, τότε λέμε ότι βρίσκεται σε πρώτη αναστροφή όταν ο μπάσος τραγουδά τη νότα ντο. Η πρώτη αναστροφή προσδίδει μια λιγότερο σταθερή εκδοχή του χαρακτήρα της συγχορδίας σε σχέση με την ευθεία κατάσταση. Δίνει μια αίσθηση κινητικότητας και ροής, μια πιο ανάλαφρη θα λέγαμε διάθεση. Η πρώτη αναστροφή χρησιμοποιείται περισσότερο κατά την εξέλιξη μιας αρμονικής διαδοχής και είναι λιγότερο κατάλληλη για εκείνα τα σημεία που θέλουμε να δώσουμε την αίσθηση της ολοκλήρωσης μιας φράσης, σημεία στα οποία είναι προτιμότερη η ευθεία κατάσταση. Η α αναστροφή χρησιμοποιείται πολύ συχνά καθώς μας δίνει ποικιλία στο άκουσμα της συγχορδίας, χωρίς όμως να την απομακρύνει πολύ από τον αρχικό της χαρακτήρα. Δεύτερη αναστροφή συγχορδίας. Μια συγχορδία βρίσκεται σε δεύτερη ή όπως συχνά λέμε σε β αναστροφή όταν ο χαμηλότερος ηχητικά φθόγκος της είναι η πέμπτη της. Αν για παράδειγμα έχουμε πάλι τη συγχορδία ντο μείζωνα, τότε λέμε ότι βρίσκεται σε δεύτερη αναστροφή όταν ο μπάσος τραγουδά τη νότα σολ. Ή αν έχουμε πάλι τη συγχορδία λα ελάσσονα, τότε λέμε ότι βρίσκεται σε β αναστροφή όταν ο μπάσος τραγουδά τη νότα μη. Η δεύτερη αναστροφή, κυρίως στην κλασική αρμονία, θεωρείται η πιο ασταθής εκδοχή του χαρακτήρα μιας συγχορδίας και χρησιμοποιείται με πολύ προσοχή σε συγκεκριμένα σημεία μιας αρμονικής διαδοχής. Τρίτη αναστροφή συγχορδίας. Μια συγχορδία βρίσκεται σε τρίτη ή όπως συχνά λέμε σε γάμα αναστροφή όταν ο χαμηλότερος ηχητικά φθόγκος της είναι η έβδομη της. Όπως καταλαβαίνετε, δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε, η τρίτη αναστροφή αφορά μόνο στις συγχορδίες εβδόμης. Αν για παράδειγμα έχουμε τη συγχορδία ντο μείζωνα με μικρή έβδομη ή αλλιώς την ντο 7, τότε λέμε ότι βρίσκεται σε τρίτη αναστροφή όταν ο μπάσος τραγουδά τη νότα σι ύφεση. Ή αν έχουμε τη συγχορδία λα ελάσσονα με μικρή έβδομη, τότε λέμε ότι βρίσκεται σε τρίτη αναστροφή όταν ο μπάσος τραγουδά τη νότα σολ. Οι συγχορδίες εβδόμης καθώς δημιουργούν μεταξύ των φθόγκων τους το διάστημα εβδόμης που θεωρείται διάφωνο, κατατάσσονται στις διάφωνες συγχορδίες. Για την έννοια της συμφωνίας και της διαφωνίας έχουμε μιλήσει σε προηγούμενο επεισόδιο, το link του οποίου θα βρείτε στην περιγραφή. Επομένως, η τρίτη αναστροφή που εμφανίζει την έβδομη στον μπάσο παρουσιάζει ένα πολύ ιδιαίτερο άκουσμα και φυσικά εμπεριέχει και τη διαφωνία, στοιχεία που ενισχύουν την αίσθηση της αστάθειας και της κίνησης. Οι συγχορδίες εβδόμης στην κλασική αρμονία χρήζουν ιδιαίτερης διαχείρισης, ενώ στη μοντέρνα αρμονία η χρήση τους είναι πολύ πιο ελεύθερη. Διάλειμμα για διαφημίσεις. Αυτό
Αυτό εδώ είναι το CD μου, το οποίο μπορείτε να το βρείτε στη φυσική του μορφή στα δισκοπωλεία, αλλά και να το παραγγείλετε online, αλλά φυσικά μπορείτε να το βρείτε και στην ψηφιακή του μορφή σε όλες τις πλατφόρμες ψηφιακής διανομής μουσικής. Αυτά είναι τα δύο μου εκπαιδευτικά βιβλία μουσικής που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Φίλιππος Νάκας, η θεωρία της σύγχρονης μουσικής και το σολφέζ της σύγχρονης μουσικής. Μπορείτε να τα βρείτε σε όλα τα μουσικά βιβλιοπωλεία ή να τα παραγγείλετε online. Και για όσους έχετε μικρά παιδιά στην οικογένεια, μπορείτε να βρείτε σε όλα τα βιβλιοπωλεία τα δύο μου παιδικά μουσικά παραμύθια, τη Φλόρα και τη Λίδα τη Φυσαλίδα, που κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Ελληνοεκδοτική. Ας ακούσουμε αρχικά μια τρίφωνη μείζωνη συγχορδία σε ευθεία κατάσταση και μετά στις δύο τις αναστροφές. Έστω ότι αυτή η συγχορδία είναι η ντο μείζωνα. Σε ευθεία κατάσταση η ντο μείζωνα έχει τη θεμέλιο στον μπάσο, δηλαδή την νότα ντο. Σε πρώτη αναστροφή έχει την τρίτη της στον μπάσο, δηλαδή την νότα μη. Και σε δεύτερη αναστροφή έχει την πέμπτη της στον μπάσο, δηλαδή την νότα σολ. Ας τις ακούσουμε ξανά. Ευθεία κατάσταση. Πρώτη αναστροφή. Δεύτερη αναστροφή. Ας ακούσουμε τώρα μια τρίφωνη ελάσσονα συγχορδία σε ευθεία κατάσταση και μετά στις δύο τις αναστροφές. Έστω ότι αυτή η συγχορδία είναι η λα ελάσσονα. Σε ευθεία κατάσταση λοιπόν η λα ελάσσονα θα έχει τη θεμέλιο στον μπάσο, δηλαδή τη νότα λα. Σε πρώτη αναστροφή θα έχει την τρίτη της στον μπάσο, δηλαδή τη νότα ντο. Και σε δεύτερη αναστροφή θα έχει την πέμπτη της στον μπάσο, δηλαδή τη νότα μη. Ας τις ακούσουμε ξανά. Ευθεία κατάσταση. Πρώτη αναστροφή. Δεύτερη αναστροφή. Ας ακούσουμε τώρα μια συγχορδία εβδόμης, μια μείζωνα με έβδομη μικρή, τη λεγόμενη δεσπόζουσα, στην ευθεία της κατάσταση και στις τρεις αναστροφές της. Έστω ότι αυτή η συγχορδία είναι ισολεπτά. Σε ευθεία κατάσταση ισολεπτά θα έχει τη θεμέλιό της στον μπάσο, δηλαδή τη νότα σολ. Σε πρώτη αναστροφή θα έχει την τρίτη της στον μπάσο, δηλαδή τη νότα σι. Σε δεύτερη αναστροφή θα έχει την πέμπτη της στον μπάσο, δηλαδή τη νότα ρε. Και σε τρίτη αναστροφή θα έχει την έβδομη στον μπάσο, δηλαδή τη νότα φα. Ας την ακούσουμε ξανά. Σε ευθεία κατάσταση. Σε πρώτη αναστροφή. Σε δεύτερη αναστροφή. Και σε τρίτη αναστροφή. Τέλος, ας ακούσουμε μια ελάσσονα συγχορδία εβδόμης σε ευθεία κατάσταση και στις τρεις αναστροφές της. Έστω ότι αυτή η συγχορδία είναι η ρε μινόρ 7. Σε ευθεία κατάσταση η ρε μινόρ 7 θα έχει τη θεμέλιό της στον μπάσο, δηλαδή τη νότα ρε. Σε πρώτη αναστροφή θα έχει την τρίτη της στον μπάσο, δηλαδή τη νότα φα. Σε δεύτερη αναστροφή θα έχει την πέμπτη της στον μπάσο, δηλαδή τη νότα λα. Και σε τρίτη αναστροφή θα έχει την έβδομή της στον μπάσο, δηλαδή τη νότα ντο. Συμβολισμοί των αναστροφών. Στην κλασική και τη μοντέρνα αρμονία, οι συμβολισμοί των αναστροφών εμφανίζουν διαφορές, οπότε θα τις μελετήσουμε ξεχωριστά. Ας ξεκινήσουμε με τους συμβολισμούς των αναστροφών στη μοντέρνα αρμονία. Συμβολισμοί των αναστροφών στη μοντέρνα αρμονία. Στη μοντέρνα αρμονία η αναστροφή συμβολίζεται με μια πλάγια κάθετο, slash, μετά το συμβολισμό του ακόρντου και μετά την πλάγια κάθετο γράφουμε τη νότα που παίζει το μπάσο. Έτσι, αν πάρουμε ένα από τα προηγούμενα παραδείγματα, έστω τη σολ 7, τότε στην ευθεία της κατάσταση θα γράφετε απλώς σολ 7. Στην πρώτη αναστροφή θα γράφετε σολ 7 slash σι. Στη β' αναστροφή θα γράφετε σολ 7 slash ρε, ενώ στη γ' αναστροφή θα γράφετε σολ 7 slash
Φα. Συμβολισμοί των αναστροφών στην κλασική ή αλλιώς παραδοσιακή αρμονία. Στην κλασική αρμονία, οι αναστροφές αναγράφονται δίπλα από τους λατινικούς αριθμούς που αντιστοιχούν στις βαθμίδες της κλίμακας πάνω στις οποίες χτίζονται οι συγχορδίες, με τη χρήση αραβικών αριθμών. Ας θεωρήσουμε λοιπόν ότι βρισκόμαστε στην τονικότητα ντο μείζωνα και λαμβάνουμε την τρίφωνη συγχορδία της τονικής ντο μείζωνα. Αυτή η συγχορδία συμβολίζεται με τον λατινικό αριθμό 1, καθώς χτίζεται πάνω στην πρώτη βαθμίδα της κλίμακας. Σε ευθεία κατάσταση, η ντο μείζωνα συμβολίζεται συνήθως μόνο με το λατινικό της αριθμό. Αν χρειαστεί να επισημάνουμε πως μια συγχορδία πρέπει να γραφτεί σε ευθεία κατάσταση, τότε χρησιμοποιούμε τον αριθμό 5 ή το 5-3. Σε πρώτη αναστροφή, η ντο μείζωνα συμβολίζεται με τον λατινικό της αριθμό και τον αριθμό 6 ή 6-3. Σε δεύτερη αναστροφή, η ντο μείζωνα συμβολίζεται με τον λατινικό της αριθμό και τους αριθμούς 6-4. Οι αριθμοί αυτοί φυσικά και δεν είναι τυχαίοι, αλλά μας δίνουν τους υπόλοιπους φθόγκους της συγχορδίας αν κατασκευάσουμε τα αντίστοιχα ανιώντα διαστήματα από την νότα του μπάσου. Η πρακτική αυτή προέρχεται από την τεχνική του ενάριθμου βάσιμου της εποχής του Μπαρόκ. Έτσι, στην ευθεία κατάσταση, οι αριθμοί 5 και 3 μας δίνουν την τρίτη και την πέμπτη της συγχορδίας αντίστοιχα. Δηλαδή, από την νότα ντο που τραγουδά ο μπάσος, μια ανιούσα τρίτη μας δίνει την νότα μη και μια ανιούσα πέμπτη μας δίνει τη νότα σολ. Στην πρώτη αναστροφή, όπου στο συγκεκριμένο παράδειγμα ο μπάσος τραγουδά τη νότα μη, οι αριθμοί 6 και 3 μας δίνουν τα υπόλοιπα μέλη της συγχορδίας ντο. Καθώς αν κατασκευάσουμε μια ανιούσα έκτη και μια ανιούσα τρίτη από το φθόγκο μη, τότε θα έχουμε τις νότες ντο και σολ. Στη δεύτερη αναστροφή, όπου εδώ ο μπάσος τραγουδά τη νότα σολ, οι αριθμοί 6 και 4 μας δίνουν τα υπόλοιπα μέλη της συγχορδίας ντο. Καθώς αν κατασκευάσουμε ένα ανιών διάστημα έκτης και ένα ανιών διάστημα τετάρτης, τότε θα αντλήσουμε τις νότες μη και ντο. Ας εξετάσουμε τώρα την περίπτωση μιας συγχορδίας με έβδομη, πάλι από την τονικότητα της ντο. Ας πάρουμε τη συγχορδία εβδόμης που χτίζεται πάνω στη βαθμίδα της δεσπόζουσας, δηλαδή πάνω στο φθόγκο σολ. Τότε θα έχουμε τη συγχορδία σολ 7 που είδαμε και πιο πριν. Η συγχορδία αυτή συμβολίζεται με το λατινικό αριθμό 5, καθώς όπως είπαμε χτίζεται πάνω στην πέμπτη βαθμίδα της κλίμακας, αλλά και τον αριθμό 7 που συμβολίζει την έβδομη της συγχορδίας. Και αυτός είναι και ο συμβολισμός της ευθείας κατάστασής της. Εδώ τη βλέπετε γραμμένη και σε διπλό πεντάγραμμο. Σε πρώτη αναστροφή η σολ 7 συμβολίζεται με το λατινικό της αριθμό και τους αριθμούς 6-5 ή αλλιώς 6-5-3. Σε δεύτερη αναστροφή η σολ 7 συμβολίζεται με το λατινικό της αριθμό και τους αριθμούς 4-3 ή 6-4-3. Σε τρίτη αναστροφή η σολ 7 συμβολίζεται με τον λατινικό της αριθμό και τους αριθμούς 6-4-2 ή 4-2 ή απλώς 2. Ξανά εδώ οι αριθμοί αυτοί δεν είναι τυχαίοι, αλλά μας δίνουν τους υπόλοιπους φθόγκους της συγχορδίας αν κατασκευάσουμε τα αντίστοιχα ανιώντα διαστήματα από την νότα του μπάσου. Το 6-5 ή αλλιώς 6-5-3 μας δίνει αν ανέβουμε τα αντίστοιχα διαστήματα από την νότα σι, τις νότες σολ, φα και ρε. Το 4-3 ή αλλιώς το 6-4-3 μας δίνει αν ανέβουμε τα αντίστοιχα διαστήματα από τη νότα ρε, τις νότες σι, σολ και φα. Και το 2 ή αλλιώς 6-4-2 μας δίνει αν ανέβουμε τα αντίστοιχα διαστήματα από τη νότα φα, τις νότες ρε, σι και σολ. Στο ενάριθμο βάσιμο, figured bass στα αγγλικά, χρησιμοποιούμε τις πιο απλές μορφές αυτών των συμβολισμών. Δηλαδή το 6-5 για την πρώτη αναστροφή, το 4-3 για την β' αναστροφή και το 2 για τη γ'. Στον πίνακα που βλέπετε μπορείτε να δείτε τους συμβολισμούς των αναστροφών τόσο στις τρίφωνες συγχορδίες όσο και στις συγχορδίες εβδόμης στην κλασική αρμονία. Όσοι μελετάτε τις αναστροφές των συγχορδιών, αυτό το πινακάκι θα σας φανεί πολύ χρήσιμο και μπορείτε να το κατεβάσετε σε μορφή PDF από το link που θα βρείτε στην περιγραφή. Ας ακούσουμε ακόμα μια φορά το πώς οι αναστροφές επιδρούν στο χαρακτήρα των συγχορδιών αλλά και την ακουστική ποικιλία που μας προσφέρουν. Θα χρησιμοποιήσω τις 4 συγχορδίες που είδαμε στα προηγούμενα παραδείγματα, την ντο ματζόρε, τη λα μινόρε, τη ρε μινόρε 7 και τη σολ 7, οι οποίες τυχαίνει όλες να ανήκουν στην ντο μείζωνα τονικότητα και να αποτελούν τις βαθμίδες πρώτη, έκτη, δεύτερη μεθεβδόμης και πέμπτη μεθεβδόμης αντιστοίχως. Ας ακούσουμε λοιπόν τις 4 αυτές βαθμίδες, πρώτα σε ευθεία κατάσταση και μετά θα παίξουμε με τις αναστροφές για να δημιουργήσουμε ποικιλία και ενδιαφέρον στο τελικό άκουσμα. Έστω η αρμονική διαδοχή πρώτη, πέμπτη μεθεβδόμης, έκτη, δεύτερη μεθεβδόμης,
πέμπτη μεθ' και πρώτη. Σε ευθεία κατάσταση αυτό θα ακουστεί κάπως έτσι. Θα παίξουμε τώρα την ίδια αρμονική διαδοχή με τη χρήση αναστροφών. Μια δεύτερη εκδοχή με αναστροφές στην ίδια αρμονική ακολουθία. Και μια τρίτη εκδοχή με αναστροφές στην ίδια πάλι αρμονική ακολουθία. Έστω τώρα λοιπόν μια τελευταία αρμονική διαδοχή με τις ίδιες συγχορδίες σε άλλη σειρά. Πρώτη, πέμπτη μεθ' πρώτη, δεύτερη, πέμπτη μεθ' έκτη, πέμπτη μεθ' και πρώτη. Θα την ακούσουμε πρώτα σε ευθεία κατάσταση και μετά θα χρησιμοποιήσουμε διάφορες αναστροφές. Ας ακούσουμε τώρα μια πρώτη εκδοχή της ίδιας ακολουθίας με τη χρήση αναστροφών. Μια δεύτερη εκδοχή της ίδιας αρμονικής ακολουθίας με χρήση άλλων αναστροφών. Και μια τελευταία εκδοχή της ίδιας αρμονικής ακολουθίας με τη χρήση αναστροφών. Η καλή γνώση των κανόνων της αρμονίας για το πώς η μία συγχορδία διαδέχεται την άλλη, αλλά και η κατάλληλη χρήση των αναστροφών μπορούν να δημιουργήσουν μια τεράστια ποικιλία στο τελικό ακουστικό αποτέλεσμα. Όλα όσα είπαμε σήμερα μπορείτε να τα βρείτε αναλυτικά με πολλά παραδείγματα και ασκήσεις στο βιβλίο μου «Η θεωρία της σύγχρονης μουσικής». Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, ακολουθήστε με στα social media, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλιά σας και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Αν σας άρεσε πολύ αυτό το βίντεο, τότε δείτε στην περιγραφή με ποιους άλλους τρόπους μπορείτε να στηρίξετε αυτό το κανάλι. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.